συζητήματα έρωτα, πέμπτος φυσικός, δημιουργίας παιδιών και προσωπικής προβολής. Είστε ένα από τα πιο, θα έλεγα, το τυχερό ζώδιο στον έρωτα αυτή τη βδομάδα, εσείς οι Σκορπιοί. Με τον Ερμήνα ξεκινάει την ανάδρομη πορεία στο φιλικό για σας ζώδιο των Ιχθύων από τις 26 Δευτέρου. Η σκέψη σας γυρίζει επίμονα σε παλιά δημιουργικά σχέδια ή σε αισθηματικές ιστορίες που άφησαν εκκρεμότητες. Ενδέχεται να υπάρξουν αναβολές σε σχέδια διασκέδασης ή παρεξηγήσεις με αγαπημένα πρόσωπα, οι οποίες όμως έρχονται για να αναδείξουν τι χρειάζεται για να κάνετε διορθωτικές κινήσεις. Η σύνοδος του Ερμή με την Αφροδίτη επίσης στους Ιχθύς στις 28 του μήνα λειτουργεί ως η απόλυτη μαγική στιγμή για την καρδιά σας. Είναι το έναυσμα για να δώσετε μια δεύτερη ευκαιρία σε μια παλιά αγάπη ή να ξαναπιάσετε ένα καλλιτεχνικό project τέλος πάντων που είχατε εγκαταλείψει στο παρελθόν, καθώς η έμπνευσή σας θα είναι στα ύψη.